Είναι ο οδηγός που συμπληρώνει το βάθρο, ο άνθρωπος της τρίτης θέσης. Το πρώτο του φετινή χρονιά. Θα το απολαύσει αναλόγως. Μια πραγματικά εμβληματική φιγούρα στο grid. Στο δεύτερο σκάλι θα ανέβει ο Πάτρικ Σόμπερ, ο Αυστριακός οδηγός που το πάλεψε πραγματικά πάρα πολύ για αυτό το δεύτερο σκάλι. Πίστευε ότι και φυσικά ο μεγάλος νικητής του αγώνα, Θωμάς Κρασόνης, για ακόμα μια φορά στην κορυφή του βάθρου. Για ακόμα μια φορά με την ελληνική σημαία, τα ελληνικά χρώματα γύρω του. Και για ακόμα μια φορά θα έχουμε την μοναδική ευκαιρία να ακούσουμε σε ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα Motorsport τον εθνικό μας ύμνο. Τα πολλά συγχαρητήρια στον 20χρονο Έλληνα οδηγό, τον πρώτο επαγγελματία Έλληνα οδηγό που για ακόμη μια φορά μας εκπροσωπεί στο κορυφαίο, σε ένα από τα κορυφαία επίπεδα του παγκόσμιου NASCAR. Το πρώτο τρόπαιο είναι για τον Κλάουντιο Καπέλη, το πρώτο τρόπαιο από τα τρία που θα δοθούν φυσικά, το τρόπαιο του τρίτου στο βάθρο. Το τελευταίο και καλύτερο θα δοθεί στον Θωμά Κρασόνη φυσικά. Ο Πάτρικ Σόμπερ πανηγύριζε μια δεύτερη θέση για την RDV Competition στην Open κατηγορία. Και το μεγάλο φυσικά είναι για τον Θωμά Κρασόνη. Πήρε το δεύτερο θέση, σήμερα όμως στόχευε στην κορυφή και την κατάφερε. Πολλά συγχαρητήρια, μια άξια νίκη, μια νίκη που πάλεψε πολύ. Φεύγει από το Όσερ Σλέμπεν με 150 βαθμούς παρακαλώ στο σακούλι. Οι απαραίτητες αναμνηστικές φωτογραφίες. Έχουν ήδη βραχεί βέβαια από τη βροχή, αλλά θα πρέπει να βραχούν τώρα και από τη σαμπάνια. Κομμάτια να γίνει. Κομμάτια να γίνει. Εντάξει, αυτά είναι τα προβλήματά μας. Ο Καπέλη φυσικά θα τον λούσει πρώτος. Άντε Θωμά, οι άλλοι ξεκίνησαν, πάμε. Πρέπει να είναι πιο μεγάλο το δικό του το μπουκάλι, γι' αυτό. Περιμένουμε και την τελευταία αναμνηστική. Έτσι και αλλιώς δεν έχουμε τελειώσει με τη δράση από τον κόσμο του EuroNASCAR. Σήμερα έχουμε και στις 5 τον αγώνα της Pro κατηγορίας. Η τελευταία αναμνηστική φωτογραφία, τελευταία αναμνηστικά πλάνα. Ο Αντώνης Κατάκης πίσω είναι το παιδί που βλέπετε, ο κάμεραμαν του Θωμά Κρασόνη να κάνει σήμα. Να κάνει ένα φωτομπόμ εκεί πέρα. Μια φορά και αυτός όλο τραβάει φωτογραφίες και βίντεο. Ας μπει και αυτός μια φορά μέσα στα πλάνα. Καλά κάνει. Είναι κομμάτι της ομάδας του, όπως και να έχει. Από μικρά παιδιά μαζί. Λοιπόν, με αυτές τις πανέμορφες εικόνες, το αυτοκίνητο 13, το ελληνικό αυτοκίνητο συσσαγωγικά του Θωμά Κρασόνη, θα σας αφήσουμε εμείς σιγά σιγά, θα κλείσουμε αυτή τη μετάδοση. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 5 εδώ στο Sports 3 του Antenna Plus μετά το Grand Prix Αζερμπαϊτζάν. Θα είμαστε ξανά εδώ για μία τελευταία μετάδοση από το Όσερ Σλέμπεν. Και μην ξεχνιόμαστε ότι σε 10 λεπτά κιόλας ξεκινά το Φόρμουλα 1 Show. Στις 2 έχουμε εκκίνηση για τη Φόρμουλα 1 στο Αζερμπαϊτζάν από τον Γιώργο Ανανίδα Και τη Μαρία Ανδρεάδη. Να έχετε μια πολύ καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας.